Canvas μαθηματικών. Θα δούμε πώς λύνονται τα γραμμικά συστήματα με τη μέθοδο των οριζουσών. Πάμε στο παραδειγματάκι μας. Έχουμε το σύστημα 2χ συν ψ ίσον 5, μείον 2χ συν 3ψ ίσον με μείον 9. Αρχικά θα βρούμε την ορίζουσα D. Η ορίζουσα D δίνεται από τον τύπο. Στην πρώτη γραμμή βάζουμε τους συντελεστές του χ και του ψ της πρώτης εξίσωσης, δηλαδή το 2 και το αόρατο 1, και στη δεύτερη γραμμή τους συντελεστές του χ και του ψ της δεύτερης εξίσωσης, το μείον 2 και το 3. Και τώρα ο τύπος λέει να πάμε χιαστή 2 επί 3 μείον το 1 επί το μείον 2. Έτσι έχουμε 2 επί 3 μας κάνει 6, μείον το μείον συν, μία φορά το 2, 2. 6 και 2 μας κάνει 8. Τώρα θα βρούμε την ορίζουσα ως προς χ, dχ, η οποία δίνεται από τον τύπο. Πάμε στην ορίζουσα D που έχουμε βρει και σβήνουμε την πρώτη στήλη και ξαναγράφουμε τη δεύτερη, 1 και 3. Τώρα στη θέση της πρώτης στήλης θα βάλουμε τους σταθερούς όρους της πρώτης και της δεύτερης εξίσωσης, το 5 και το μείον 9. Και πάμε ξανά χιαστή 5 επί 3 μείον το 1 επί το μείον 9. Έτσι έχουμε 3 επί 5 μας κάνει 15. Μείον το μείον συν, μία φορά το 9, 9. 15 και 9 μας κάνει 24. Θα βρούμε τώρα και την ορίζουσα ως προς ψ. Δψ είναι ίση με. Τώρα θα σβήσουμε τη δεύτερη στήλη από την ορίζουσα και θα ξαναγράψουμε την πρώτη. 2 και μείον 2. Τώρα στη θέση της θα βάλουμε τους σταθερούς όρους 5 και μείον 9. Και πάμε πάλι χιαστή. 2 επί μείον 9 μείον από τον τύπο 5 επί το μείον 2. 5 επί το μείον 2 λοιπόν. Έτσι έχουμε 2 επί μείον 9 μας κάνει μείον 18, μείον το μείον συν, 2 επί 5 10. Και έχουμε μείον 18 συν 10 μας κάνει μείον 8. Τώρα θα βρούμε τα χ και ψ. Το χ δίνεται από τον τύπο dχ προς d. Επομένως γράφουμε χ ίσον dχ προς d. Και τα έχουμε όλα. Το dχ το έχουμε βρει είναι 24, επομένως στον αριθμητή γράφουμε 24 προς το d είναι 8. Άρα έχουμε 24 δια 8 μας κάνει 3. Πάμε να βρούμε και το ψ. Το ψ είναι ίσο με dψ προς d. Στον αριθμητή το dψ είναι μείον 8 προς 8, η ορίζουσα που έχουμε βρει. Μείον 8 δια 8 μας κάνει μείον 1. Επομένως η λύση του συστήματος είναι χ, ψ ίσον με 3, μείον 1. Πάμε σε ένα δεύτερο παράδειγμα. Στο παράδειγμα μας το σύστημα τώρα είναι το χ-3ψ ίσον 20, 2χ-6ψ ίσον 40. Πάμε να βρούμε την ορίζουσα. Η ορίζουσα D, όπως και στο προηγούμενο παράδειγμα, στην πρώτη γραμμή βάζουμε τους συντελεστές της πρώτης εξίσωσης, το αόρατο 1 και το μείον 3, και στη δεύτερη γραμμή τους συντελεστές της δεύτερης εξίσωσης, το 2 και το μείον 6. Και πάμε χιαστή 1 επί μείον 6, μείον από τον τύπο, το μείον 3 επί το 2. Έτσι έχουμε 1 επί μείον 6 μας κάνει μείον 6, μείον το μείον συν, 2 επί 3, 6, μείον 6 και 6 μας κάνει 0. Εδώ βλέπουμε ότι η ορίζουσά μας έχει βγει 0. Στην περίπτωση που η ορίζουσα βγει 0, το σύστημά μας θα είναι ή αόριστο ή αδύνατο. Τι κάνουμε σε αυτήν την περίπτωση τώρα? Επιστρέφουμε στο σύστημά μας, αφού ονομάσουμε την πρώτη εξίσωση 1 και 2, και παρατηρούμε ότι άμα πάρουμε τη δεύτερη εξίσωση και τη διαιρέσουμε δια του 2, θα μας δώσει την 1. Ας πάρω λοιπόν τη 2 και ας τη διαιρέσω δεξί και αριστερό μέλος με το 2. Έτσι θα έχουμε 2χ δια 2 μείον
6ψ δια 2 ίσον με 40 δια 2. Επομένως γίνεται το 2 με το 2 φεύγει και μένει χ μείον 6 δια 2 3 επί ψ ίσον με 40 δια 2 μας κάνει 20. Το σύστημά μας λοιπόν έχει πάρει την μορφή χ μείον 3ψ ίσον 20, χ μείον 3ψ ίσον 20. Όταν το σύστημά μας αποτελείται από δύο ίδιες εξισώσεις, το σύστημά μας ονομάζεται αόριστο. Δηλαδή έχει άπειρου πλήθους λύσεις. Τώρα οι λύσεις του συστήματος αυτού θα δοθούν πλέον από τη μία και μοναδική εξίσωση χ μείον 3ψ ίσον 20. Τι κάνουμε τώρα? Αυτό που κάνουμε είναι να λύσουμε ως προς μία μεταβλητή από τις δύο. Εδώ με βολεύει να λύσω ως προς χ. Επομένως το μείον 3ψ θα περάσει από το δεξί μέλος και θα αλλάξει πρόσημο και θα έχουμε χ ίσον 20 συν 3ψ. Το επόμενο βήμα είναι να θέσουμε τη μεταβλητή στα δεξιά με κ. Επομένως θέτω ψ ίσον με κ. Το κ ανήκει στους πραγματικούς αριθμούς. Έτσι το χ μας είναι ίσον με 20 συν 3k και το ψ είναι ίσον με k. Άρα οι λύσεις του συστήματος, οι άπειρες όπως είπαμε και πριν, είναι χ, ψ ίσον με 20 συν 3k, k. Ας δούμε και ένα τελευταίο παράδειγμα. Στο παράδειγμα αυτό το σύστημά μας είναι 3χ συν ψ ίσον 12, 9χ συν 3ψ ίσον 6. Ας πάμε να βρούμε την ορίζουσα ντε. Είναι ίση στην πρώτη γραμμή τους συντελεστές της πρώτης εξίσωσης, το 3 και το 1, και στη δεύτερη γραμμή τους συντελεστές της δεύτερης εξίσωσης, 9 και 3. Πολλαπλασιάζουμε χιαστή 3 επί 3 μείον το 1 επί το 9. Έχουμε 3 επί 3, 9, μείον, μία φορά το 9, 9. 9 μείον 9 μας κάνει 0. Βλέπουμε ότι και σε αυτό το παράδειγμα η ορίζουσά μας έχει βγει 0. Επομένως, όπως είπαμε και πριν, ή θα είναι αόριστο ή θα είναι αδύνατο. Τι κάνουμε? Επιστρέφουμε στο σύστημά μας πάλι και ονομάζουμε την πρώτη εξίσωση με 1, τη δεύτερη εξίσωση με 2. Και το παρατηρούμε. Εδώ τι παρατηρούμε? Παρατηρούμε ότι αν πάρουμε πάλι τη δεύτερη εξίσωση και τη διαιρέσουμε με το 3, τα πρώτα μέλη της πρώτης και της δεύτερης θα γίνουν ίσα. Επομένως παίρνω την 2 και τη διαιρώ δεξί και αριστερό μέλος με το 3 και έχω 9χ δια 3 συν 3ψ δια 3 ίσον με 6 δια 3. Η εξίσωση γίνεται 9 δια 3 μας κάνει 3 επί χ συν 3 δια 3 1 επί ψ, επομένως ψ ίσον με 6 δια 3 που μας κάνει 2. Άρα το σύστημά μας έχει πάρει τη μορφή 3χ συν ψ ίσον 12 που είναι η πρώτη εξίσωση του συστήματος και η δεύτερη που τη μετασχηματίσαμε έχει γίνει 3χ συν ψ ίσον 2. Το σύστημά μας ονομάζεται αδύνατο σε αυτή την περίπτωση. Γιατί ονομάζεται αδύνατο? Γιατί σκεφτείτε πολύ απλά, αν έχουμε έναν μαρκαδόρο ο οποίος ζυγίζει 12 γραμμάρια, έχουμε τον ίδιο μαρκαδόρο να ζυγίζει 2 γραμμάρια. Αυτό είναι άτομο. Επομένως το σύστημα μας είναι αδύνατο. Ήταν ένα σύντομο μάθημα στην επίλυση γραμμικών συστημάτων με τη μέθοδο των οριζουσών. Εδώ παρατηρείτε για ένα γάτο ο οποίος καλή όρεξη για πρώτηξ, ένα συστήματος. Επομένως το σύστημά μας έχει πάρει τη μορφή και θα μας δώσει και τη λύση του συστήματος. Χ μείον 3ψ, εδώ ο γάτος είχε γίνει αστροναύτης. Κάποιος να με βοηθήσει να πάρει το γάτο από πάνω μου.